Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Το άγχος είναι ένα συναίσθημα το οποίο μπορεί να είναι πολύ υποβοηθητικό σε μια περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Ίσως αν χρειαστεί να αντιδράσουμε σε ένα επίγον περιστατικό, ίσως αν χρειαστεί να πατήσουμε φρένο σε ένα ατύχημα, ίσως χρειαστεί να φύγουμε από κάπου αν υπάρχει κίνδυνος της ζωής μας. Όταν όμως το άγχος επιμένει και είναι αόριστο χωρίς λόγο επί μεγάλο χρονικό διάστημα, αυτό μπορεί να κρύβει από πίσω ορμονικά προβλήματα ή ακόμα και προβλήματα με το θηροειδή αδένα. Πώς σχετίζεται το άγχος με το θηροειδή αδένα? Θα το δούμε σε αυτό το επεισόδιο Χασιμοτάκι. Αρχικά να μην ξεχάσω να σου πω να πατήσεις like και να κάνεις εγγραφή δωρεάν στο κανάλι μου και αν σου αρέσει το βίντεο να το κοινοποιήσεις, να το στείλεις σε φίλους γνωστούς, οπουδήποτε θεωρείς ότι είναι απαραίτητο, να το κοινοποιήσεις σε ομάδα στο Facebook, στα stories σου, στο Instagram, στο TikTok, οπουδήποτε θέλεις για να δούνε το Χασιμοτάκι και να γίνουμε μια μεγάλη παρέα όπου θα ενημερωνόμαστε σωστά μέσα από έρευνες και μελέτες για παθήσεις του θηροειδού, συνοδές παθήσεις όπως αυτό σήμερα για το άγχος που επιμένει. Πάμε λοιπόν στο βίντεο μας. Το άγχος μπορεί να μας προειδοποιήσει σε κάποια κατάσταση κινδύνου. Ίσως χρειαστεί να έχουμε άγχος για να φύγουμε από μια κατάσταση όπου κινδυνεύει η ζωή μας, για παράδειγμα. Στις ημέρες μας όμως το άγχος έχει γίνει τόσο καθημερινό, ώστε οι αγχώδες διαταραχές πλέον επηρεάζουν την ποιότητα της ζωής μας. Είμαστε σε μια ζωή, σε μια καθημερινότητα όπου το άγχος κατά βάση κυριαρχεί. Να τρέξουμε να προλάβουμε στη δουλειά, να τρέξουμε να προλάβουμε το λεωφορείο, το αστικό ή οτιδήποτε άλλο. Μένουμε ώρα στην κίνηση. Όλα αυτά φέρνουν άγχος. Να αποδώσουμε στη δουλειά, να αποδώσουμε στην καθημερινότητα, να φέρουμε αποτελέσματα. Όλο αυτό περνάει και έχουμε μονίμως άγχος. Οι αγχώδες διαταραχές διαφέρουν πάρα πολύ από τον κανονικό φόβο και από το κανονικό άγχος που μας προειδοποιεί σε μια περίπτωση κινδύνου. Άτομα με αγχώδες διαταραχές βιώνουν αίσθημα και συναισθήματα νευρικότητας, άγχους, χωρίς ακριβώς να μπορούν να προσδιορίσουν από πού προέρχεται αυτό. Μάλιστα, αυτό του είδους άγχος είναι πολύ δύσκολο να ελεγχθεί, όμως και δυσανάλογο με την περίπτωση όπου βρίσκεται αυτή τη στιγμή το άτομο. Συχνά σε περιπτώσεις όπου δεν διατρέχει κανέναν απολύτως κίνδυνο και όπου δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να υπάρχει άγχος. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει ένα φυσιολογικό άγχος το να θέλω να προλάβω και να είμαι στην ώρα μου σε κάποια δουλειά, όμως μπορεί να έχω ξαφνικά άγχος εκεί που κάθομαι και πίνω τον καφέ μου σε μια καφετέρια. Η μία περίπτωση δικαιολογεί το να έχω άγχος, η άλλη περίπτωση δεν δικαιολογεί το να έχω άγχος. Στην καθημερινή ζωή αυτό μπορεί να είναι τόσο έντονο ώστε να επέμβει στην ποιότητα της ζωής μας. Μπορεί δηλαδή αυτό το άτομο που στην καφετέρια παθαίνει αυτή τη στιγμή μια κρίση άγχους να μην μπορεί να ηρεμήσει και να χρειάζεται ακόμα να αποφεύγει την πολυκοσμία της καφετέριες, στα εστιατόρια ή οπουδήποτε αλλού νιώθει ότι έχει άγχος. Το άγχος επίσης μπορεί να προκαλέσει και σωματικά συμπτώματα, όπως για παράδειγμα το τρέμουλο, η ζάλη, αυξημένους παλμούς, εφίδρωση, γρήγορο καρδιακό παλμό. Υπάρχουν διάφοροι τύποι αγχωδών διαταραχών, που είναι και ο πιο συχνός τύπος ψυχικής διαταραχής και επηρεάζει μάλιστα το 30% των ενηλίκων. Φαίνεται συχνά και πολλές μελέτες έδειχναν στο παρελθόν ότι το υπερβολικό άγχος συνδέεται με τον υπερθυροειδισμό. Καθότι υπάρχουν πολλές ορμόνες μέσα στον οργανισμό και εκχύονται πολλές ορμόνες μέσα στον οργανισμό και έτσι η υπερησία αυτών των ορμονών έβλεπαν από μελέτες ότι προκαλούσε προφανώς άγχος, υπερδιέγερση, φοβίες και τρέμουλο και όλα αυτά που συνδέουν το άγχος. Όμως έρχονται πολλές μελέτες να επιβεβαιώσουν ότι και η χαμηλή ποσότητα θυροειδικών ορμονών μέσα στον οργανισμό μπορεί να προκαλέσει άγχος. Πάνω από το 50% των γυναικών με χασιμότο θυροειδίτιδα βιώνουν άγχος, ακόμα και κρίσεις πανικού. Επίσης, βιώνουν νοθρότητα, κατάθλιψη και κόπωση. Χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι και τα άτομα που έχουν υπερθυροειδισμό νιώθουν άγχος εξαιτίας ακριβώς της υπερησίας ορμονών, όπου εκείνοι νιώθουν συχνά ακόμα και συναισθήματα νευρικότητας, επίσης φοβίες, επίσης κρίσεις πανικού. Ένας από τους λόγους από τους οποίους μπορεί να νιώθουμε άγχος
με χασιμότο θηροειδίτιδα μπορεί να είναι τα χαμηλά επίπεδα της ορμόνης TAF3. Η TAF3 είναι η πιο ενεργή μορφή θηροειδικής ορμόνης, η οποία ρυθμίζει τη δράση του ανασταλτικού νευροδιαβιβαστή GABA, ο οποίος, το GABA, μειώνει τη δραστηριότητα του νευρικού συστήματος και παράγει ουσιαστικά ένα ηρεμιστικό αποτέλεσμα. Εάν τα επίπεδα της TAF3 είναι χαμηλά, η δράση του GABA επίσης μειώνεται αυτού του νευροδιαβιβαστή. Και έτσι υπάρχει αυτή η ηρεμιστική επίδραση στο νευρικό σύστημα, με αποτέλεσμα συναισθήματα άγχους. Δυστυχώς, η ορμόνη TAF3 και free TAF3, δηλαδή η δεσμευμένη TAF3 και η ελεύθερη TAF3, δυστυχώς δεν ελέγχονται πολύ συχνά από τους γιατρούς και από τα μικροβιολογικά εργαστήρια. Γι' αυτό είναι σημαντικό να δώσεις και εσύ βάση ώστε να ελέγχεται τακτικά η τιμή TAF3 και free TAF3, ειδικά αν υπάρχει μόνιμο άγχος που επιμένει. Ένας άλλος λόγος για αίσθημα άγχους μπορεί να είναι τα αυξημένα αντισώματα αντι-TPO. Όταν αυτά τα αντισώματα είναι πολύ υψηλά, θα είναι προφανώς ένα αυτοάνωσο νόσημα, δηλαδή χασιμότο θηροειδίτιδα, όπου εκεί θα αυξηθεί απότομα η ορμόνη της υπόφυσης, η TSH, και θα μειωθούν οι ορμόνες TAF3, TAF4, free TAF3 και free TAF4, όπου βλέπουμε και εκεί μπορεί να προκληθεί αυτό το αίσθημα του άγχους. Κάτι που επίσης μπορεί να επηρεάσει το αίσθημα του άγχους, κάτι που μπορεί να συμβάλλει στο να επιμένει το αίσθημα του άγχους, είναι συμπληρώματα που περιέχουν ιόδιο. Είναι πλέον σαφές ότι άτομα με αυτοάνωσο νόσημα του θηροειδούς αδένα, νόσο Graves ή χασιμότο θηροειδίτιδα δεν συνίσταται να λαμβάνουν συμπληρώματα με ιόδιο. Επειδή ακριβώς η λήψη συμπληρωμάτων ιωδίου μπορεί να αυξήσει τα αντισώματα, έτσι ώστε να υπάρξει αυξημένη διέγερση του θηροειδούς αδένα και έτσι να οδηγήσει και αυτό σε άγχος, κρίσεις πανικού και ρεμάμενων χεριών και ούτω καθεξής. Κάτι ακόμα που μπορεί να οδηγήσει σε συναισθήματα άγχους είναι η ανισορροπία του ζαχάρου μέσα στο αίμα. Και αυτό γιατί θα πρέπει να μας αφορά? Γιατί ο θηροειδής αδένας είναι ένας αδένας που συνδέεται και με τον άλλο αδένα, το πάνκρεας, ο οποίος αδένας εκρίνει την ορμόνη ινσουλίνη. Αυτοί οι δύο αδένες είναι μέσα στο ίδιο σύστημα και συνεργάζονται και ο ένας μπορεί να επηρεάσει τον άλλον. Άρα βλέπουμε πάρα πολλά άτομα με προβλήματα του θηροειδούς να έχουν προβλήματα ζαχάρου, στη διαταραχή της γλυκόζης μέσα στο αίμα, μπορεί να έχουν αντίσταση στην ινσουλίνη. Όλα αυτά λοιπόν, και όταν δεν μένει κάπως σταθερά το ζάχαρο μέσα στο αίμα, μπορεί και αυτό να προκαλέσει συναισθήματα άγχους, τρόμου, ενώ η χασιμότο θηροειδίτιδα είναι μια αυτοάνωση πάθηση η οποία συχνά εξελίσσεται αργά, στο τέλος συχνά φτάνει σε κατάσταση υποθυροειδισμού. Φαίνεται από μελέτες ότι υπάρχει ψηλότερος επιπολασμός άγχους και κατάθλιψης μεταξύ των ασθενών με υποθυροειδισμό. Παθήσεις του θηροειδούς συμπεριλαμβανομένης της νόσου χασιμότο θηροειδίτιδας μπορούν να επηρεάσουν τη διάθεση, τη ψυχική υγεία, προκαλώντας συχνά διαταραχές άγχους. Πάρα πολλά άτομα νιώθουν πολύ καλύτερα όταν ρυθμίζονται σωστά οι ορμονικές τιμές τους σύμφωνα με τις δικές τους προσωπικές ανάγκες. Αν λοιπόν οι θηροειδικές τιμές σου είναι απλά μέσα στα όρια, ίσως αυτό δεν επαρκεί. Ίσως υπάρχει ακόμα περιθώριο να ρυθμιστεί η αγωγή έτσι ώστε να μειωθεί το χρόνιο άγχος σου. Γιατί μπορεί πραγματικά οι ορμόνες σου να φταίνε για το ότι έχεις εσύ μόνιμα αυτό το αίσθημα άγχους. Ενδιαφέρον είναι μια μελέτη η οποία έγινε στο περιοδικό JAMA Psychiatry τον Ιούνιο του 2018, όπου διαπιστώθηκε ότι τα άτομα με υποθυροειδισμό έχουν περισσότερο από τις διπλάσιες πιθανότητες από τα άτομα χωρίς πάθηση του θηροειδούς να αναπτύξουν αγχώδεις διαταραχές και ότι το 29,8% όλων των αγχωδών διαταραχών σχετίζεται με αυτοάνωση νόσο του θηροειδούς. Όπως μας λέει η γιατρός Diane Solomon,
Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεχωρίσουμε τον υποθυροειδισμό από μια πραγματικά ψυχιατρική νόσο, επειδή συχνά έχει πολύ όμοια συμπτώματα. Δηλαδή ένας υποθυροειδισμός μπορεί πράγματι να φέρει μυϊκή αδυναμία, μυϊκή ένταση, ευαισθητότητα, άγχος, κόπωση, νύστα, κούραση, από την άλλη μεριά ένταση, ταχυπαλμία, εφίδρωση, όμως και μια αγχώδη διαταραχή μπορεί να το φέρει αυτό. Άρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρούμε τη διαφορά. Γι' αυτό θα πρέπει να γίνονται πολύ σωστοί αιματολογικοί έλεγχοι, πολύ αναλυτικοί αιματολογικοί έλεγχοι, έτσι ώστε να είναι όσο πιο σωστά ρυθμισμένος ο θυροειδής αδένας, ώστε ίσως εκεί τα άτομα αυτά να αποφύγουν, αν δεν κριθεί απολύτως απαραίτητο, το αντικαταθλιπτικό χάπι ή άλλα ψυχοφάρμακα. Σας αναφέρω πολλές μελέτες από κάτω στην περιγραφή του βίντεο, όπου αναφέρονται συγκεκριμένα για τις αγχώδεις διαταραχές και για τη δυσλειτουργία του θυροειδούς αδένα και κατά βάση για τον υποθυροειδισμό και για τη χασιμότο-θυροειδίτιδα. Όμως φαίνεται ότι πολύ συχνά αυτά τα άτομα λαμβάνουν αντικαταθλιπτικά χάπια ή λαμβάνουν κάποια άλλη αγωγή για την αγχώδης διαταραχή, που ίσως θα μπορούσε να έχει αποφευχθεί αν υπήρξε από νωρίς σωστή ορμονική ρύθμιση σύμφωνα με τα συμπτώματα του ασθενή, σύμφωνα δηλαδή και με το άγχος που επιμένει ή σύμφωνα ακριβώς με τις τιμές που θέτει ως όριο η American Thyroid Association, η ATA ή για άλλες οργανώσεις για το θυροειδή αδένα. Σίγουρα όμως, αν κριθεί απαραίτητο να πάρει κάποιος αντικαταθλιπτικό, καλό είναι να μην το αμελήσει αυτό. Εκεί θα βοηθήσει ο ψυχίατρος και σε συνεργασία με τον ενδοκρινολόγο ή κάποιον άλλον γιατρό επίσης, γυναικολόγο, ειδικό γιατρό, οικογενειακό γιατρό, που θα βοηθήσουν η συνεργασία τους ώστε να νιώσει καλύτερα ο ασθενής. Κάποιες ελλείψεις, όπως για παράδειγμα σε βιταμίνες του συμπλέγματος Β, μεταξύ αυτών οι βιταμίνες Β6, Β12, Β1 κτλ. Μπορεί να φέρουν ακριβώς αυτό. Μπορεί να φέρουν άγχος, μπορεί να φέρουν υπερδιέγερση. Μπορεί επίσης μια έλλειψη σε μαγνήσιο να φέρει κάτι τέτοιο. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σε συνεργασία με τον γιατρό σου να κάνεις αιματολογικές εξετάσεις και για τυχόν ελλείψεις. Αν φανούν αυτές οι ελλείψεις, είναι καλό να λαμβάνεις ανάλογα συμπληρώματα που θα βοηθήσουν τον οργανισμό σου και μπορεί τελικά το άγχος και η αγχώδης διαταραχή να οφείλεται σε κάποια έλλειψη. Άρα είναι καλό να δίνεις στον οργανισμό σου αυτά που έχει σε έλλειψη. Προτείνω οπωσδήποτε προϊόντα από το vitamino.gr, όπου θα δεις μεγάλη βελτίωση επειδή είναι εξειδικευμένα προϊόντα και συμβατά με το αυτοάνωσο νόσημά σου. Εσύ έχεις πρόβλημα με άγχος, επιμένει το άγχος σου. Πώς το διαχειρίζεσαι, το διαχειρίστηκες? Μήπως χρειάζεται τελικά να πας και σε έναν ψυχολόγο να σε βοηθήσει να αποδεχτείς το αυτοάνωσο νόσημά σου? Μήπως χρειάζεται να σε βοηθήσει να μάθεις να διαχειρίζεσαι το άγχος της καθημερινότητας? Διάσε μου από κάτω, με ενδιαφέρει η άποψή σου. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτησε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και μην ξεχάσεις να το κοινοποιήσεις αυτό το βίντεο όπου θεωρείς απαραίτητο ότι πρέπει να το δει κάποιος. Τα λέμε εδώ στο χασιμοτάκι. Γεια! Νομίζεις ότι έκαψα το μαλλί μου? Χαχαχα! Το έχω πιάσει. Το έχω πιάσει. Είδες τώρα που μάκρυνε, φαίνεται σαν καρέ. Να το κάνω καρέ, λες? Σχολίασε μου από κάτω. Είναι πολύ σημαντικό να μου πεις την άποψή σου. Να το κάνω καρέ, σχολίασε από κάτω. Με μεγαλοδείχνει, με μικροδείχνει, πώς με κάνει. Είναι πάρα πολύ απαραίτητο. Συν όλα τα άλλα που θα σχολιάσεις, θέλω να σχολιάσεις και αυτό. Όχι, πλάκα κάνω. Δεν είναι απαραίτητο. Τι στο χρόνο. Μήπως χρειάζεται να. Στις καθημερινές δραστηριότητες μπορεί να.